τίτλος είναι αυτός. Είναι όντως έτσι τα πράγματα. Τι σκληρός τίτλος είναι αυτός. Πώς είναι δυνατόν να είναι οι σημερινοί Έλληνες με τα πανεπιστήμια, με τα βιβλία, με την τηλεόραση, με το διαδίκτυο, πώς γίνεται να είναι αμόρφωτοι σε άγνοια στο ζήτημα των Τούρκων, στο θέμα του ποιοι είναι οι Τούρκοι, τουλάχιστον οι σημερινοί Τούρκοι, ποιοι είναι. Και όλα αυτά φυσικά έχουν προκύψει τώρα τελευταία, όταν έκανα μία δημοσκόπηση στο κανάλι, ένα γκάλοπ, ποιον λαό μισείτε περισσότερο ή ποιους λαούς μισείτε περισσότερο. Γιατί κάποιοι φυσικά το γυρίσανε ξαφνικά στην αγιοσύνη και όταν βλέπουν τέτοιες ερωτήσεις το παίζουν ότι είναι όλοι αθώοι και αγαθοί και ότι τους αγαπάνε όλους. Ξαφνικά, από το πουθενά. Όταν όμως μπαίνει το αυγό εκεί που είναι να μπει, εγώ τους μισώ, εγώ δεν τους θέλω. Ναι, εντάξει, μας έπεισες. Επειδή λοιπόν οι σημερινοί Έλληνες είναι αμόρφωτοι και σε άγνοια στο θέμα της Τουρκίας, θα υπενθυμίσω σε όσους θέλουν, γιατί πολλοί κόσμος δεν θέλει να μάθει την αλήθεια, δεν θέλει να ξέρει την αλήθεια, θα υπενθυμίσω ότι είχα έναν φίλο, κάποιοι από εσάς το ξέρετε αυτό, τον Στέφανο, ο οποίος είχε ακριβώς την ίδια άποψη με αυτούς ακριβώς τους βλάκες που λέω, τους ηλίθιους και τους αμόρφωτους, οι οποίοι πιστεύανε ότι ο μέσος Τούρκος το πρωί που, όταν σηκώνεται, έτσι, το πρωί που σηκώνεται και ξυπνάει, η πρώτη του βαθιά επιθυμία είναι πώς θα κατασπαράξει έναν Έλληνα. Αυτή λοιπόν την εντύπωση, που για μένα είναι εντελώς άθλια, ανιστόρητη και ανύπαρκτη, την είχε και ο φίλος μου ο Στέφανος. Ο οποίος Στέφανος όμως, μετά από δική μου προτροπή και αφού του έπριξα ό,τι μπορούσα να του πρίξω, μετά από πολλές προσπάθειες δηλαδή, ο Στέφανος ήταν από αυτούς που έλεγε, ξέρεις, προφανώς έτσι, Τούρκος καλός, μόνο νεκρός. Εντάξει. Βέβαια, αφού τον έπεισα και ο ίδιος προειδεασμένος από το γεγονός ότι υπήρχε προσκύνημα να κάνει στα παράλια της Μικράς Ασίας, από που και κατάγεται, να πάει στην Ήμβρο, στην Τένεδο, Κωνσταντινούπολη, Καπαδοκία. Λοιπόν, βαθύτατα επηρεασμένος από αυτό το ταξίδι που ήθελε να κάνει, αποφάσισε τελικά όντως ο Στέφανος να επισκεφτεί την γειτονική χώρα, την Τουρκία. Έτσι, στην αρχή εννοείται ήταν πάρα πολύ προκατελημένος και πίστευε ότι θα συναντήσει τίποτα Μωαμεθανούς, Ισλαμιστές, ποιος ξέρει τι, με χατζάρες, να τον περιμένουν, να τον σφάξουν, να τον καθαρίσουν. Ο Στέφανος σήμερα, αφού έχει πάει αρκετές φορές πλέον στην Τουρκία, δεν ξέρω πόσες φορές έχει πάει, 4-5 φορές, 3-4-5 φορές, έχει αλλάξει 180 μοίρες στο ζήτημα των Τούρκων, έχει αλλάξει 180 μοίρες στο θέμα του τι σημαίνει οι σύγχρονοι Τούρκοι, τι είναι οι σύγχρονοι Τούρκοι, τι άνθρωποι είναι και το κυριότερο, τι γνώμη έχουν για μας τους Έλληνες, γιατί τη δημοσκόπηση που έκανα, ποιον λαό μισείς περισσότερο ή ποιο λαό αντιπαθείς περισσότερο, και επαναλαμβάνω, όλοι ξαφνικά γίνανε άγιοι, ενώ όλοι κράζουν μέρα νύχτα και βρίζουν, πες τους Ιρανούς, τους Ρώσους, τους Γερμανούς, τους Γάλλους, τους Άγγλους, τους Ισραηλινούς, τους Αμερικανούς, τόσες φυλές είναι, έτσι. Ενώ λοιπόν όλοι κράζουν καθημερινά, όταν τους βάλεις το αυγό στον πισινό, ξαφνικά κάτι δεν τους αρέσει. Λες και δεν πρέπει να πάρουν μέρος. Και φυσικά πρέπει να πάρεις μέρος και φυσικά πρέπει να πάρεις θέση, γιατί δεν γίνεται να το παίζεις ουδέτερος στον πόλεμο. Κανένας δεν είναι ουδέτερος στον πόλεμο και στην πολιτική. Κανένας. Γι' αυτό και στην πολιτική υπάρχει και το ψέμα. Εντάξει. Γιατί υπάρχει πόλεμος. Οικονομικός, πολιτικός, πολιτισμικός, κοινωνικός και πάει λέγοντας. Ο Στέφανος λοιπόν, σήμερα που μιλάμε, βαθύτατα θρησκευόμενος και βαθύτατα χριστιανός, τι άποψη έχει, πιστεύετε, για τους Τούρκους, ξέρετε?
τους σημερινούς τους Τούρκους. Τι βλέπετε ότι έχει? Ο Στέφανος σήμερα πιστεύει ότι οι Τούρκοι, οι κάτοικοι της Τουρκίας, θα το θέσουμε και έτσι, είναι οι πιο φιλέλληνες άνθρωποι πάνω στον πλανήτη. Εντάξει. Πιστεύει ότι είναι οι πιο φιλέλληνες άνθρωποι πάνω στον πλανήτη. Οι Τούρκοι. Εγώ πάλι πιστεύω ότι σχεδόν δίπλα, στην ίδια σκάλα ακριβώς με τους Τούρκους, τον λαό της Τουρκίας, υπάρχει ένας άλλος λαός, ο οποίος είναι βαθύτατα φιλελληνικός, παύλα φιλέλληνας, στα αισθήματά του. Βαθύτατα. Οι Ιρανοί. Ούτε οι Γερμανοί, ούτε οι Άγγλοι, ούτε οι Αμερικάνοι. Μπορεί να μας αυτοί ενδιάμεσα, σε αυτούς τους βόρειους, να βρεις ανθρώπους που μας συμπαθούν. Οι περισσότεροι μας θεωρούν αουγκάνια, να το ξέρετε από αυτούς. Μόνο όταν γνωρίσουν έναν Έλληνα ποιοτικό λένε «Α, έτσι είστε οι Έλληνες». «Α, έτσι είστε οι Έλληνες». Ναι, έτσι είμαστε οι Έλληνες. Λοιπόν. Αλλά υπάρχουν δύο λαοί, ο λαός που ζει στην Τουρκία και ο λαός του Ιράν, που ανήκουν στους πιο φιλέλληνες ανθρώπους στον κόσμο. Πώς το εξηγείτε αυτό? Πώς εξηγείτε αυτήν την στροφή που έκανε? Επαναλαμβάνω ότι στο live chat μπορούν να γράψουν μόνο τα μέλη, παρένθεση, για να αποφεύγουμε τους Ταλιμπάν και τους αούγκανους που μας τα είχαν κάνει τσουρέκια, μας τα είχαν κάνει να. Λοιπόν, πού εξηγείται αυτή η στροφή? Γιατί άλλαξε άποψη ο φίλος μου για την Τουρκία και τους Τούρκους κατ' επέκταση? Πήγε, την επισκέφτηκε. Έκανε καταρχάς το πρώτο μεγάλο βήμα. Πήγε και την επισκέφτηκε. Αφού λοιπόν πήγε και την είδε, κατάλαβε ότι πρώτον δεν υπάρχει μισελληνισμός. Υπάρχει μόνο σε ένα μικρό, πολύ μικρό ποσοστό, σε κάποια λεγόμενα άντρα, αν θέλετε, του Ισλάμ. Το έχουμε. Δηλαδή όπου υπάρχει πολύ ακραίος φανατικός Ισλαμισμός, εκεί θα το συναντήσεις. Αλλά γενικότερα πήγε, έφτασε μέχρι την Ατάλεια, Έφεσο, ό,τι υπάρχει, Σμύρνη, Ατάλεια, Αλικαρνασσό, τα γύρισε όλα, Κωνσταντινούπολη, και πού δεν πήγε? Και πουθενά μα πουθενά δεν συνάντησε μισελληνισμό. Πουθενά. Πώς το εξηγείς αυτό? Έλεγε ότι σε πολύ βαθιά σημεία μέσα, προς την Άγκυρα και μέσα, επαναλαμβάνω μερικά σημεία που είναι πολύ φανατικοί, οι Τούρκοι, εκεί μπορεί να βρεις και γκρίζους λύκους και κάποια έτσι μουσουλμανικά άντρα, τα οποία όντως είναι πολύ φανατικοί αυτοί. Πολύ φανατικοί. Έτσι, σκεφτείτε το σαν, πώς να το θέσουμε, σκεφτείτε το σαν να είχαμε ένα νομό στην Ελλάδα, ο οποίος είναι όλοι φανατικοί ακροδεξιοί. Ένας νομός. Δεν θα πω κάποιον νομό με το όνομα. Έτσι. Ένα νομό μακριά από την Τουρκία. Έτσι. Ένα νομό μακριά από την Τουρκία, ο οποίος δεν έχει έρθει ποτέ σε επαφή, για να ξέρει ποιος είναι ο άλλος. Ωραία. Τι τον έκανε λοιπόν να αλλάξει γνώμη? Πρώτον, sen Yunan mısın? Δηλαδή, είσαι Έλληνας? Με το που τον ρωτούσανε, είσαι Έλληνας? Και ο Στέφανος απαντούσε, εβέτ, ναι, με τα λίγα, πολύ λίγα τουρκικά που ήξερε, γιατί συνήθως αγγλικά μιλούσε, το πρόσωπο των Τούρκων
φωτιζότανε από χαρά. Άντε εξήγησε το τώρα αυτό σε έναν Ταλιμπάν. Πώς είναι αυτό? Το πρόσωπο των Τούρκων φωτιζότανε από χαρά. Έλαμπαν, λέει. Οι 8 στους 10, οι 9 στους 10. Και δεν ήταν εμπορικό. Δεν είχε να κάνει ότι θα πήγαινα στο μαγαζί κάποιου π.χ. και θα άφηνα 200-500. Πόσες λίρες, δεν ξέρω. 1000 λίρες. 2000 λίρες. Δεν είχε να κάνει με αυτό. Η επαφή γινότανε πριν γίνει το οικονομικό το αλυσβερίσι. Και οι Τούρκοι έδειχναν μια εντελώς διαφορετική πραγματικότητα στο φίλο μου από αυτήν που πίστευε. Επίσης, τον προσέγγισαν σε διάφορα σημεία που ταξίδευσε άλλοι άνθρωποι, λοιπόν, οι οποίοι ήταν κρυπτοχριστιανοί. Ο άλλος, ας πούμε, σε κάποια ερείπια που είχε πάει ο Στέφανος αρχαίας εκκλησίας και αρχαίων ελληνικών οικισμών, λοιπόν, τον προσέγγισε ένας από το Ουσμπεκιστάν. Δεν μπορώ να θυμηθώ από πού ήταν. Ας με διορθώσει ο Στέφανος, αν δει το βίντεο. Ουσμπεκιστάν, Αζερμπαϊτζάν, από τα βάθη της Τουρκίας και της Ασίας, δηλαδή, αφού η άλλη χώρα είναι έτσι, οι Ουσμπέκοι, ο οποίος του βγάλε ένα σταυρό και του λέει κι εγώ, κι εγώ, κρυπτοχριστιανός είμαι. Λοιπόν, είσαι Έλληνας και τράθηκε ο Τούρκος, ο Ουσμπέκος, τράθηκε. Λοιπόν, ένας άλλος λόγος είναι ότι υπάρχουν πάρα πολλοί κρυπτοέλληνες στην Τουρκία, πάρα πολλοί κρυπτοέλληνες, πάρα πολλοί. Θα σας πω τώρα κάτι το οποίο ενδεχομένως θα σας σοκάρει. Ενδεχομένως. Οι Τούρκοι στην Τουρκία έχουν μία παράξενη αποθέωση μέσα τους για τους καστανόξανθους. Προσέξτε αυτό. Νιώθουν και έχουν μία παράξενη τάση αποθέωσης μέσα τους, όχι για μένα, για τους μάχανους, για τους καστανόξανθους. Τους θεωρούν, πώς να το θέσουμε χωρίς να ακουστούμε κάπως ρατσιστές, τους θεωρούν πιο ευγενικά πλάσματα, πιο ανώτερα πνευματικά πλάσματα. Μπορεί και να είναι, μπορεί και να μην είναι πολλές φορές, αλλά αυτό το μήνυμα πήρα και εγώ πριν από λίγες ημέρες που ήμουν στην Τουρκία και θα σας πω κάτι πολύ συγκλονιστικό. Λοιπόν, πριν από ούτε μήνα πόσο έχει, δίμηνο πόσο έχει, δίμηνο, πήγα στην Τουρκία για μια συναυλία, τέσπα. Λοιπόν, και στο ξενοδοχείο που έμεινα, πάρα πολύ ωραίο, επιστρέφοντας από το Καδίκιο, είχαν κάτι παιδιά, μαθητούδια δηλαδή, έκαναν ένα πριβέ πάρτι με καράοκι μουσική. Πήγα εκεί με την παρέα μου και μπήκαμε για λίγο μέσα, φανταστείς, 2-3 λεπτά να δούμε τι παίζει. Το πάρτι ήταν πριβέ, άκου, το πάρτι ήταν πριβέ, που σημαίνει ότι δεν μπορούσες να μείνεις, έπρεπε να φύγεις. Λοιπόν, και γιατί σοκαρίστηκα, και γιατί λέω ότι είμαστε αμόρφωτοι και σε άγνοια με τους Τούρκους, εντελώς. Στο πάρτι αυτό ήτανε μόνο ελληνόφατσες. Δηλαδή πόσο διαφορετικά να το πω. Μόνο ελληνόφατσες. Μόνο. Σοκαρίστηκα. Λέω μαλάκα τι γίνεται εδώ. Μόνο. Όλα τα πρόσωπά τους ήτανε γενιτσαρόφατσες. Μιλάμε τώρα για παιδιά 16, 17, 18 χρονών. Άκου. Τα κορίτσια κουκλιά ρε, πανέμορφα, λες και ήσουν στη Θεσσαλονίκη. Κουκλιά. Σου μιλάω τώρα για ένα σχολείο 50, 60 άτομα, 70 πόσα ήτανε, κάπου εκεί. Όλα Ελληνόπουλα μοιάζαν. Όλα. Όχι ότι σε άλλες περιοχές της Τουρκίας. Τώρα σου μιλάω για την Σιλιβρία. Αναφέρομαι στην περιοχή που λέγεται Σιλιβρία,
Κωνσταντινούπολεως. Μιλάμε τώρα, μαλάκα μου, η Κωνσταντινούπολη είναι τεράστια. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό το πράγμα? Ότι τα κοπρόσκυλα, οι δυτικοί, οι φίλοι μας, οι δυτικοί, τα κοπρόσκυλα, έχουν εγκλωβίσει και έχουν εκτουρκίσει και έχουν εξισλαμίσει, με το έτσι θέλω μόνο και μόνο για τα πετρέλαια της Μοσούλης, εκατομμύρια Ελληνόπουλα. Είναι εξοργιστικό, είναι να τραβάς τα ρούχα σου και να τα σκίζεις. Οι φίλοι μας, αυτοί τώρα που κάνουν τον πόλεμο με τους Ιρανούς, αυτοί οι φίλοι μας, αυτοί ακριβώς αυτοί, πάντα αυτοί οι φίλοι μας αυτοί, λοιπόν, έχουν φροντίσει να εγκλωβιστούν στα σημερινά τα σύνορα της Τουρκίας, έτσι, εκατομμύρια άνθρωποι που έχουν τουλάχιστον από έναν παππού ή γιαγιά Έλληνα. Το καταλαβαίνετε αυτό το πράγμα? Ο κόσμος στην Ελλάδα ζει πίσω από το φεγγάρι. Το ξέρετε αυτό? Εμείς οι Έλληνες, θες λόγω ρατσισμού, θες λόγω προϊστορίας, θες λόγω τραυμάτων, θες λόγω άγνοιας, ζούμε πίσω από το φεγγάρι. Θα μου πεις, και οι Τούρκοι? Ναι, συμφωνώ. Και οι Τούρκοι. Και οι Τούρκοι ζουνε πίσω από το φεγγάρι. Γιατί και αυτοί οι άνθρωποι δεν ξέρουν και δεν διδάσκονται και δεν μαθαίνουν την πραγματική ιστορία. Ποια είναι η πραγματική ιστορία? Μπορεί κάποιος να μας πει? Η πραγματική ιστορία είναι ότι η πλειονότητα των πληθυσμών που αποκαλούμε Ελλάδα και Τουρκία, έτσι, λοιπόν, ήταν ελληνική. Ακόμα και επί Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Εντάξει. Μέχρι και το 1905-10 που έγραφε ο Ευλιά Τσελεμπή, που έγραφε τα οδηπορικά του, δείτε τα νούμερα που δείχνει και δίνει για τα μικρασιατικά ελληνικά χωριά. Πώς ξαφνικά γίνανε οι Τούρκοι 80 εκατομμύρια και οι Έλληνες έμειναν στα 10? Πώς? Πώς γίνεται αυτό, ρε φίλε? Μπορείτε να το εξηγήσετε? Όχι. Γι' αυτό και έχω κλείσει πλέον τα σχόλια. Γιατί δεν μπορώ να διαβάζω μαλακίες, ρε φίλε. Δεν μπορώ να διαβάζω μαλακίες, ρε φίλε. Γι' αυτό και έχω κλείσει όλα τα σχόλια. Γιατί κανένας δεν ξέρει να κάνει σωστή έρευνα σε αυτή τη χώρα, αντικειμενική έρευνα, και να βγάλει την αλήθεια στο φως. Κανείς. Και αυτοί που ξέρουν δεν την κάνουν. Εγώ την κάνω. Αυτοί που ξέρουν δεν την κάνουν. Ξέρεις γιατί? Γιατί πρέπει να είμαστε με το Ισραήλ και με τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Γι' αυτό. Έτσι. Δεν τους ενδιαφέρει αν εκατομμύρια άνθρωποι στην Τουρκία έχουν παππού ή γιαγιά Έλληνα. Δεν το συζητάω για προπαππούδες. Ολονών οι προπαππούδες έχουν ελληνικό DNA στην Τουρκία. Όποιον και να πιάσεις, πιάσε έναν τυχεοποιημένο Τούρκο μέχρι τα όρια της Άγκυρας, κάν του τεστ DNA και δες αν έχει μέχρι τον πρόπαππού του. Εγώ θα σου πω ότι τουλάχιστον μέχρι τους προπάπους τους είναι 40 με 60% ελληνικό DNA. Και μέχρι τους παππούδες τους ένα ποσοστό 20 με 30%. Γι' αυτό και πάρα πολλοί Τούρκοι στην εποχή μας, αν το προσέξετε, κάνουν τεστ DNA και σοκάρονται. Ξέρεις γιατί σοκάρονται? Θα σου πω γιατί σοκάρονται. Γιατί προκύπτει ότι η πλειοψηφία στο γονιδίωμά τους είναι ελληνικό. Πολλές φορές μάλιστα αγγίζει το 55%. Έλα να μου πεις αν στην Ελλάδα πλην της Κρήτης και των παλαιοελαδιτών, έλα να μου πεις αν στην Ελλάδα πλην της Κρήτης και των παλαιοελαδιτών θα βρεις ποσοστό 55 και 57% ελληνικό DNA. Μαλάκα. Μαλάκα. Περισσότερο ελληνικό DNA βρίσκεις στην Τουρκία, στους γενίτσαρους, παρά στους Έλληνες εδώ
Ψάξ' το. Κάνε δική σου έρευνα. Κάνε δικό σου τεστ DNA. Κάνε και τους συγγενείς σου. Και μετά πάνε και δες στην Κωνσταντινούπολη και στα παράλια της Μικράς Ασίας πόσοι Τούρκοι και πόσο ποσοστό, το ξαναλέω, πόσο ποσοστό έχουν σε ελληνικό και σε νότιο-ιταλικό DNA. Θα δεις ότι στους περισσότερους προκύπτει και Νότια Ιταλία. Και αυτό είναι κάτι το οποίο κανένας δεν το λέει στην Ελλάδα. Κανένας. Δεν θέλω ούτε like ούτε κοινοποίησεις. Πάντα γαμηθείτε όλοι. Δεν θέλω. Δεν θέλω να κάνει κανείς ούτε like ούτε κοινοποίηση. Το έχω πει. Κανείς. Εγώ θα κάνω τις εκπομπές. Εγώ θα βγάζω μόνος μου τις αλήθειες στη φόρα και όποιος θέλει τις βλέπει. Όποιος θέλει στα αρχίδια μου. Δεν με νοιάζει. Λοιπόν, έχουν πολύ μεγάλο ποσοστό νότιο-ιταλικό DNA. Τι είναι οι Νότιο Ιταλοί? Αφγανοί είναι? Αφγανοί είναι? Αργεντίνοι είναι? Αρχαίοι Ίωνες είναι. Εντάξει, αρχαίοι Ίωνες είναι οι Νότιο Ιταλοί. Έτσι. Πιο ξαδέρφια μας πεθαίνεις. Και αυτονών οι κοντινοί συγγενείς, όχι μακρινοί, οι κοντινοί συγγενείς ζουν όλοι στην Τουρκία τώρα. Όλοι. Εντάξει. Από εκεί και πέρα λοιπόν, όταν διαβάζω στα σχόλια, γι' αυτό πλέον και τα έχω κόψει. Εννοείται πως τα έχω κόψει. Γιατί δεν μπορεί ο κάθε μαλάκας, ο κάθε πίθηκος που του έδωσε ο Θεός φωνή να γράφει και να μιλάει. Δεν γίνεται. Λοιπόν, δεν γίνεται. Έλεος. Γι' αυτό φρένω στις μαλακίες. Έτσι εξηγείται ότι οι Τούρκοι είναι τόσο πολύ φιλέλληνες. Υπάρχουν αυτή τη στιγμή Τούρκοι τώρα, στην Αδριανούπολη, στη Σιλιβρία, στις επαρχίες της πόλης, στα παράλια της Μικράς Ασίας, όπου και να πας. Έφεσο, Αλικαρνάσο, Μαρμαρά, οι οποίοι ακούνε όλη την ημέρα ελληνική μουσική. Εντάξει. Και φυσικά οι ίδιοι οι Τούρκοι πλέον, αυτό που γράφει και η Εύελιν η Κόκαλη στο live chat, ότι η τεχνολογία, μεγάλο ατού, Εύελιν, τους έχει βοηθήσει να καταλάβουν από πού προέρχονται και να μην μασάνε πλέον την προπαγάνδα αμάσιτη που τους κάνουν οι Ισλαμοφανατικοί. Αν θες, είναι λάθος το Ισλαμοφανατικοί. Το πολιτικό Ισλάμ. Ο κλάδος του πολιτικού Ισλάμ. Να το πούμε έτσι. Ωραία. Αυτό κατάλαβε ο Στέφανος, ο φίλος μου, όταν πήγε στην Τουρκία και εμπέδωσε αυτό που του έλεγα, ότι δεν έχουν σχέση οι Τούρκοι με αυτό που έχουμε εμείς σαν εικόνα για αυτούς. Και το πράγμα πάει ακόμα παραπέρα. Γιατί οι Τούρκοι, οι σημερινοί, χρησιμοποιούν αρχαία ελληνικά μικρά ονόματα που δεν χρησιμοποιούμε καν εμείς σήμερα. Τους έχουν μείνει. Τους έχουν μείνει από τους προπαππούδες τους και τους προγιαγιάδες τους. Δεν θα πω στη διαδικασία να στα πω. Γιατί είναι δεκάδες εκατοντάδες. Είναι μικρά ονόματα, πώς λέμε το Ιωάννης, μικρά ονόματα, ωραία, τα οποία παίζουν μόνο στην Τουρκία. Άκου. Μόνο. Για παράδειγμα, οι Τούρκοι βάζουν μικρό όνομα Άτλας. Εσύ βάζεις? Μπουχεσοραγιά. Βάζεις εσύ? Μπουχεσοεβρεοραγιά. Βάζεις όνομα Άτλας στο παιδί σου? Τώρα ξεκίνησες. Έφαγες κράξιμο από το θετικό 6 χρόνια. Τώρα ξεκίνησες. Έχει λίγα χρόνια που ξεκίνησες να ξυπνάς και να καταλαβαίνεις ποιοι είναι οι εγχώριοι εχθροί σου. Τώρα ξύπνησες, αφού σε έκραξα 6 χρόνια. Έτσι, τώρα καταλάβες τι παίζει. Βάζεις όνομα Άτλας στο παιδί σου? Όχι. Έτσι. Βάζεις όνομα Σελήνη στο παιδί σου? Σελήνη. Οι Τούρκοι βάζουνε Σελέν. Βάζεις όνομα, πώς το λέγανε, να το θυμηθώ, εδώ το έχω, Μελικέ. Στο παιδί σου βάζεις το αρχαίο όνομα Μελίκη. Μελικέ. Και νομίζω Μελίκη, αν μπορώ καλά να θυμηθώ,
έχει στο δρόμο και την Κοζάνη. Στο δρόμο και την Κοζάνη, αν μπορώ καλά να θυμηθώ, είναι ένα χωριό που λέγεται Μελίκη. Έτσι. Μελίκη. Οι Τούρκοι βάζουν Μελικέ. Θες κι άλλα? Έχει κι άλλα. Θυμόσαστε, έχω κάνει ένα βίντεο το οποίο δεν ξέρω πού είναι. Θα το ξεθάψω και θα το βρω. Για τον Ασκάνιο. Ο Ασκάνιος αναφέρει, καλά είναι πάρα πολλά. Είναι η συνωμοσία που έχει γίνει, φτάνει μέχρι τα Τάρταρα. Δεν μπορώ διαφορετικά να σας το πω. Η συνωμοσία που έχει γίνει με το ελληνικό στοιχείο στην Τουρκία φτάνει τόσο βαθιά όσο δεν φαντάζεστε. Και είμαστε βαθιά ανοιχτωμένοι. Έχει κι άλλα, το ξαναλέω, έχει κι άλλα, πολλά. Λοιπόν, Özcan ή Özkan. Έτσι. Θα τη βρω την εκπομπή και θα την ανεβάσω. Λοιπόν, Özkan ή Özcan. Τζ έχουν οι Τούρκοι. Και έλεγα, αυτό το όνομα μου ακούγεται πολύ παράξενο. Μου ακουγόταν πολύ παράξενο μέχρι που άνοιξα τον Όμηρο και είδα ότι το Özcan και το Özkan είναι το Ασκάνιος. Το οποίο Ασκάνιος το αναφέρει ο Όμηρος. Άντε γεια. Όνομα 3.500 ετών, έτσι. Μπορεί και 4.000 ετών. Το Ασκάνιος, Özcan. Πώς γίνεται οι σημερινοί Τούρκοι να συνεχίζουν να βάζουν ονόματα τα οποία έχουν σχέση με την Ομηρική εποχή? Με την Ομηρική εποχή. Και ο Τρόμπας ο σημερινός, ο Έλληνας, ο οποίος Έλληνας, πρόσεξε, ο σημερινός Έλληνας είναι και μισέλληνας, δηλαδή μισεί τους υπόλοιπους Έλληνες, μισεί όλη την Ελλάδα λόγω του πολιτικού συστήματος. Ψέματα λέω? Όχι φυσικά. Λοιπόν, και μισεί και τους Τούρκους. Ένεκα θρησκείας, ένεκα προπαγάνδας, ένεκα ταλιμπανισμού. Οι λόγοι είναι πολλοί. Όταν υπάρχει ένας θετικός, ένας, να σου πει ξύπνα μαλάκα, και όταν υπάρχουν 200 αντιθετικοί και σου λένε κοιμήσου μαλάκα, και εσύ κοιμάσαι, έτσι, και εσύ κοιμάσαι, συνεχίζεις, γιατί σου είπα γιατί είναι πολλοί οι άλλοι, τι θα κάνεις? Τι θα επιλέξεις? Τα παραδείγματα που ανέφερα με τα ονόματα είναι πολύ λίγα. Είναι πάρα πολύ λίγα. Να το ξέρετε αυτό. Εντάξει. Πολλές φορές μπορεί κάποιος να λεγότανε Ειρηναίος. Ωραία. Οι παππούδες του, οι πραπαππούδες του, να λεγότανε Ειρηναίος ή Ειρήνη. Και αυτό είναι κάτι το οποίο ο κόσμος δεν το καταλαβαίνει. Γιατί όταν κάποιος, για παράδειγμα, δείτε πόσο βαθιά είναι η συνωμοσία. Όταν κάποιος με βλέπει ένα όνομα, θα σας πω το όνομα του γνωστού τραγουδιστή Μπαρίς Μάντζο. Ακούστε, Μπαρίς Μάντζο. Έτσι λέγεται, Μπαρίς με σίγμα παχύ, Μάντζο. Τζ, εντάξει, παχύ. Όταν τον βλέπεις και λες αυτός είναι αρχαίος Έλληνας, τον βλέπεις και λες αυτός είναι αρχαίος Έλληνας, και ακούς το όνομα Μπαρίς Μάντζο και λες τι είναι αυτός, ο Τουρκαλάς. Ναι. Όταν σου εξηγήσει κάποιος ότι Μπαρίς σημαίνει ειρήνη, Ειρηναίος δηλαδή, και το Μάντζο είναι το Μάντζιος, τόσο εύκολα λύνονται ξαφνικά τα μάγια και λες αλήθεια, αλήθεια, τι κεφαλικό ήταν αυτό τώρα? Γιατί εσύ ακούς ένα όνομα που είναι φανερά ασιατικό, τουρκικό, Μπαρίς Μάντζο. Δεν ξέρεις όμως ότι αυτού οι παππούδες και οι προπαππούδες ήταν Έλληνες και αυτός ονομάστηκε αντί για Ειρηναίος που μπορεί να λέγονταν, λέμε τώρα, έτσι, αντί για Ειρηναίος που μπορεί να λέγονταν ο παππούς του ή ο προπαππούς του, τον ονόμασαν Μπαρίς για να μην τους πάρουν το κεφάλι, και το Μάντζιος το έκαναν Μάντζο και έμειναν στην Τουρκία και εγκλωβίστηκαν εκεί. Γιατί? Γιατί οι φίλοι μας, οι δυτικοί, όταν είχαν φτάσει οι Έλληνες στην Άγκυρα και όταν το τουρκικό στοιχείο και το γενιτσαρέικο στοιχείο κόντεψε να εξαφανιστεί και να εξαλειφθεί από την Ασία, οι φίλοι μας οι δυτικοί είπαν ότι τελικά με τον Κεμάλ κάναμε πιο καλή συμφωνία και θα μας κάνει πιο πολλές παραχωρήσεις. Ενώ οι Έλληνες, αν μεγαλώσουν και φτάσουν μέχρι την Άγκυρα, θα έχουμε να κάνουμε με μία ακόμα υπερδύναμη. Εντάξει.
Αυτός ήταν ο μεγάλος ο ενδιασμός τους. Και γι' αυτό και μας μίκρναν και γι' αυτό και μας έκαναν αυτό το μικρό κρατήδιο που έχουμε καταντήσει πλέον να είμαστε. Ερωτήσεις, απορίες? Όχι. Καμία. Να είστε καλά.